Οπουδήποτε υπάρχει εδώ κάποιον ο οποίος είναι στο έδαφος, ελέγχω το χώρο πριν φτάσω για τη δική μου ασφάλεια και την ασφάλεια του θύματος. Πλησιάζω στο θύμα δίπλα, θα ελέγξω τώρα το επίπεδο συνείδησης, να δω αν είναι καλό. Αν είναι καλά. Και σε κάποιο δικό μας, άμα πάμε στο σπίτι κάποιον γνωστού μας και δούμε κάποιον στο πάτωμα, θα πούμε τι έπαθες, είσαι καλά. Πρώτη αντίδραση. Ελέγχω με κίνηση και με φωνή. Είστε καλά, είστε καλά. Αν δεν μας απαντήσει, τι θα κάνουμε, θα φωνάξουμε βοήθεια. Σηκώνουμε τα χέρια μας ψηλά, βοήθεια! Γιατί μπορεί να μην είμαστε μέσα στην αίθουσα αυτή, να είμαστε έξω στο πάρκο, να είμαστε στο παζάρ, ξέρω εγώ, θέλουμε να κεντρήσουμε την προσοχή του κόσμου. Έχουμε φωνάξει βοήθεια. Τώρα πρέπει να ελέγξω αν αναπνέει. Έλεγχο αναπνοής. Κάνω έκταση κεφαλής για να απελευθερώσω τον αερογωγό. Έκταση αναπνοής, κεφαλής, συγγνώμη, ανοίξω σιγά το γνάθο. Πλησιάζω το μάγουλό μου κοντά στο στόμα του θύματος και λέω μετράω τα 10 δευτερόλεπτα με τον εξής τρόπο. Βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Δηλαδή στην ουσία τι κάνω. Βλέπω αν ανεβοκατεβαίνει ο θώρακας, αν εκπλήσεται ο θώρακας, ακούω την αναπνοή και αισθάνομαι την αναπνοή στο μάγουλο. Στην προκειμένη περίπτωση δεν αναπνέει. Παίρνω τηλέφωνο στο ΕΚΑΠ. Λέω πού βρίσκομαι, εδώ στη δική μας περίπτωση, στον πρώτο όροφο του σανατορίου, στην νοσηλευτική σχολή, στο παλιό ψυχιατρίο, στην παλιά ψυχιατρική κλινική. Τι έχω μπροστά μου, έχω μπροστά μου μία κυρία γύρω στα 55 που δεν αναπνέει. Έτσι. Το πιο βασικό, δεν αναπνέει. Γνωρίζω κάρπα, μπορώ να το πω. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να το ξεχάσω. Αλλά θα πρέπει να πούμε. Λέγομαι Πουλόπουλος Δημήτρης, το τηλέφωνο μου είναι αυτό. Χρειάζεται κάτι άλλο από μένα. Θα μου πει ο τηλεφωνητής ό,τι είναι να μου πει. Και όταν κλείσει ο τηλεφωνητής του τηλέφωνο, τότε αφήνω το τηλέφωνο δίπλα και δεν το ξαναχρησιμοποιεί κανένας. Αυτό το τηλέφωνο δεν το πειράζει κανένας. Είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας του κέντρου με εμάς. Του ασθενοφόρου με εμάς. Γιατί στην προκειμένη περίπτωση είμαστε εμείς οι διασώστες. Συγγνώμη λίγο, γιατί πρέπει να πούμε ότι ξέρουμε κάρπα? Το βασικό είναι να πούμε ότι δεν αναπνέει. Και γιατί να πούμε ότι ξέρουμε κάρπα? Διότι αυτός που μιλάει απέναντι, αυτός που μας μιλάει από την άλλη μεριά της γραμμής, καταλαβαίνει ότι εμείς ξέρουμε να αναγνωρίζουμε αν όντως δεν αναπνέει το θύμα. Έτσι. Άρα να πεις τώρα δεν αναπνέει. Και να έρθουμε πιο αργά. Όχι, δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι το θέμα. Μέρα πάμε σε αναβάλει και στις 3 ανακοπές θεωρητικές. Που πάμε και βρίσκουμε τον άλλο και ταιριάζει τα ρούχα. Γιατί όταν θα ανεβούμε μέσα από το στενοφόρο, θα φέρουμε και το ένα το βαλιτσάκι και το άλλο το βαλιτσάκι και το να πίνει εδώ κλπ. Έτσι. Λοιπόν. Έχουμε κλείσει το τηλέφωνο τώρα και ξεκινάμε τη δουλειά μας. Στο κέντρο του θώρακα. Από εδώ διοχετεύεται η πίεση, έτσι, από συγκεκριμένο σημείο, από ένα σημείο. Στο κέντρο του θώρακα πλέκουμε τα δάχτυλα με το άλλο το χέρι για να σηκώσουμε το χέρι που έχουμε πάνω στο θύμα. Ερχόμαστε κάθετα πάνω από το θύμα, τεντωμένα τα χέρια, σαν ξύλα και συμπιέζουμε το 1/3 του βάθους της προστοπίσιας επιφάνειας του θώρακα. Το χέρι βάζουμε από όποιο θέλουμε βάζουμε, όποιο μας βολεύει. Ναι, γιατί το αριστερό όποιο μας βολεύει. Είναι πιο, δεν είναι δυνατό. Όποιο μας βολεύει. Η συμπίεση τώρα. 1 και 2 και 100 με 120 το λεπτό. Δηλαδή 1 και 2 και 3 και 4 και 5 και 6 και 7 και 10 και 11. Έχουμε κάνει τις 30 συμπιέσεις. Ερχόμαστε πάλι έκταση κεφαλής, απελευθέρωση του αερογωγού δηλαδή, για να μπορέσουμε να περάσουμε τον αέρα που θέλουμε να δώσουμε. Με τα δύο δάχτυλα, δίχτυ και αντίχειρα, κλείνουμε τη μύτη του θύματος, κλείνουμε καλά με το δικό μας στόμα, το στόμα του θύματος και δίνουμε 2 εκπνοές δικές μας. Δίνω 1, γυρνάω να δω αν κατέβηκε ο θώρακας. 2. Και συνεχίζουμε. 30, 2, 30, 2. Έτσι με κλείνει το στόμα όμως. Όταν το βάζουμε στα γόνια. Εδώ είπαμε, είναι το κόκαλο. Έτσι. Σε έναν άνθρωπο που δεν έχει μυϊκό τόνο,
το στόμα δεν κλείνει, τα χείλη δεν κλείνουν. Δηλαδή δεν θα είναι έτσι, αλλά θα είναι έτσι. Ξάνυχτα. Περνάει ο αέρας. Να μην σας τυχεί, άμα σας τυχεί θα το καταλάβει. Μήπως πρέπει να καταλάβει μια τέτοια μάσκα που συγκεντρώνει όλο τον αέρα και δεν έχει απόλυση. Τέτοια. Μάσκα τέτοια, ναι. Αυτό είναι καλύτερο από τα μαντιλάκια. Ναι, αυτό λέω. Γιατί δεν χρειάζεται να βάλεις τα χείλη γύρω-γύρω, απλώς θέλει έναν τρόπο να την πατάς πάνω στον άρρωστο. Για να μην χάνει δεξιά Γιατί αριστερά. νομίζω ότι είναι ο πιο ασφαλής τρόπος. Είναι πιο συγκεντρωμένος ο Ναι, αέρας που ναι, ναι.